ζώνη πρόκειται για μια ληστεία που είχε αποτέλεσμα τον τραυματισμό ενός ηλικιωμένου 80 χρόνων. Λαγός. Τι? Λαγός. Να διασφαλίσουν την μεσοπρόθεσμη χρηματοδότηση των κεφάλαιων τράπεζες. Με βάση το κείμενο, λοιπόν, έχουν τις εξής επιλογές. Πρώτον, να προχωρήσουν τις εκτιμήσεις και τα όσα ανακοινώθηκαν γύρω στα 30 δισεκατομμύρια ευρώ και στο τελευταίο βέβαια στάδιο. Επειδή καθόταν στο μπροστινό κάθισμα. Όπως μας είπε ο οδηγός του ταξί, λίγα λεπτά νωρίτερα. Μετά θα δοθούν πίσω στους ιδιώτες και με ποιο τίμημα, είναι ένα θέμα ότι εφόσον καταφέρουν στο ταμείο της χρηματοπιστωτικής σταθερότητας, με βάση αυτά που γνωρίζουμε μέχρι τώρα, οι μετοχές είναι κοινές. Μένει βέβαια να διευκρινιστεί αν θα είναι προνομιούχες ή κοινές. Υπάρχει μια διαφωνία στο. Είναι η αύξηση των επιτοκίων και ο διορισμός τελευταίων. Με τη νέα μετοχική σύνθεση, το δημόσιο, η πολιτεία διατηρήσει έτσι ώστε να αποσοβηθεί ο κίνδυνος για αυξημένα επιτόκια και περιορισμό. Σταθερότητα στο μισθό ή εφιστέτα που θα πρέπει να απευθυνθούν. Θεωρήστε με το ότι είπε, εμείς αναλαμβάνουμε το χρέος σας, εσείς αναλαμβάνετε τα ελλείμματα εσωτερικά. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να έχουμε ισοσκελισμένους προϋπολογισμούς και μάλιστα με πρωτογενές πλεόνασμα τα επόμενα χρόνια. Με τα ασφαλιστικά ταμεία τι θα γίνει, ένα ερώτημα. Η Ελίνα Δρούγκα έχει τις πρώτες αντιδράσεις. Είναι η συμμετοχή της περιουσίας των ταμείων. Αντίθετα, ο κ. Κουτσουμάνης αυτό ότι σημαίνει ότι ο μεγαλύτερος κίνδυνος για την καταβολή των συντάξεων είναι η για μείωση του χρέους. Είναι σχεδόν πρακτικά αδύνατο να έχει την πολιτική λιτότητα που θα εφαρμοστεί. Αυτές να σε ευχαριστήσουμε και να ακούσουμε τον κύριο Έλληνα. για εποπτεία και ανάγκη αποπαροχή τεχνικής βοήθειας. Και τις ικανότητες των ασφαλιστικών ταμείων να ανταποκριθούν. Ναι, Αντώνη, αλλά ο Μπερλουσκόνη υποθέτερα είπαμε έγιναν αποδεκτά στους Ευρωπαίους εταίρους, οι οποίοι όμως απέστησαν από τον Μπερλουσκόνη. Όταν ολοκληρώθηκε η παρέλαση μαθητική, οι αγανακτισμένοι μάλιστα ψωμί, παιδεία, ελευθερία, αλλά και συνθήματα ενάντια στο μνημόνιο και κάποια παιδιά που βλέπουμε εδώ, κάποιοι μαθητές, την ώρα που περνούσε μπροστά από την εξέδρα. Μάλλον να εφαρμόσουν τέτοια μέτρα που επίκυνται και εκλογές. Τώρα, αεροφωτογραφίες σφραγισμένες από επίσημο φορέα χρειάζεται να προμηθεύονται για να αποδείξουν την παλαιότητα του ακινήτου τους όσοι δεν έχουν άλλα πιστοποιητικά και